Καλησπέρα, παιδιά. Είμαι ο Αγγέλης Κοντογιάννης. Έρχομαι από την Ελλάδα. Σπουδάζω στην Ολλανδία και εφόσον είχα αρχίσει κάποια μαθήματα Ισπανικών, είπα να έρθω στην Ισπανία για ένα βήμα παραπάνω και ανακάλυψα το Colegio Internacional Alicante. Πάρα πολλοί καθηγητές, πολύ καλοί. Μεγάλο κολέγιο, έχουν πολλή εμπειρία και θα σας το πρότεινα ανεπιφύλακτα. Διότι το να μαθαίνεις τη γλώσσα από τη χώρα που προέρχεται είναι πολύ σημαντικό και θα ήταν πολύ ωραία να έρθετε. Ευχαριστώ. En español, unas palabras. Me llamo. Muy fiesta. Me llamo. Me llamo Ari, soy de griego. Después. Sí. Gracias, Ari.